Το πρώτο δώρο που δίνουμε για σήμερα είναι μια 65 τηλεόραση FNU QLED και την κληρώνει, τραβάει ηθιγένεια. Η κυρία Ευελίνα Κάουφμαν κερδίζει την 65 την τηλεόραση. Ευελίνα Κάουφμαν. Γράψτε από πίσω για να ξέρουμε ότι... Ναι. Μπορούμε να φέρουμε ένα στυλό. Το δεύτερο δώρο, όχι η Ηλέκτρα η μικρή. Δεν βαλάει η κυρία που είναι για την τηλεόραση να το σημειώσουμε. Μια φέρα αγάπη να γράψουμε. Φυλάκια. Το δεύτερο δώρο είναι ένας ψυχοκαταψύκτης Φίλκο. Ψυγείο Φίλκο. Φωνάζετε γιατί... Ας το κάτω. Θα διαλέξει η Έλα Ηλέκτρα. Ηλέκτρα μου, διάλεξε ποιο θέλεις. Ωραία. Το δεύτερο δώρο. Κριστίνα Μάνκι. Κριστίνα Μάνκι, ένα ψυχοκαταψύκτη Φίλκο. Θα σας τηλεφωνήσουμε όλους για την παράδοση. Και το τρίτο δώρο για σήμερα αφορά ένα κλιματιστικό εννιάρι το Yotomi. Η μαμά των κοριτσιών θα τραβήξει ένα. Λοιπόν, Παναγιώτης Δημητρίου. Παναγιώτης Δημητρίου κερδίζει ένα εννιάρι κλιματιστικό το Yotomi. Θα ειδοποιηθούν όλοι τηλεφωνικά για να τους παραδώσουμε τα δώρα τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αύριο και μεθαύριο συνεχίζετε. Προσέλθετε να μπείτε στην κλήρωση για τα υπόλοιπα δώρα. Ευχαριστούμε πολύ.